Ζητούν τόπο διαμονής αρκετά μακριά από τις δουλειές τους, όπου ακόμη οι τιμές είναι προσιτές και οι συνθήκες της καθημερινότητας καλύτερες. Παράδειγμα η Σαλαμίνα, που τελευταία εμφανίζει οικιστική ανάπτυξη. Επέλεξαμε να έρθουμε Σαλαμίνα γιατί είναι πιο φθηνά τα ενοίκια. Παρόλο το ότι δουλεύουμε στον Πειραιά, προτιμούμε να μένουμε εδώ γιατί το ενοίκιο στην Αθήνα είναι πιο ακριβά στον Πειραιά. Συμφέρει να πηγαίνει με το φεριμπότ παρά να νοικιάσει σπίτι στην Αθήνα. Τι και αν χρειάζεται σε καθημερινή βάση να μετακινηθεί με καράβι για να πάει στη δουλειά του, ο Χρήστος επέλεξε να μείνει με την οικογένειά του στη Σαλαμίνα, αφού τα ενοίκια είναι πιο οικονομικά σε σύγκριση με τις τιμές σε περιοχές της Αθήνας και του Πειραιά. Το ενοίκιο που πληρώνουν είναι 500 ευρώ και το σπίτι είναι αρκετά μεγάλο. Είναι 200 τετραγωνικά σπίτι, με ζωνέτα. Και να ψάχναμε δηλαδή κάτι στον Πειραιά, στο Κερατσίνι, στο Πέραμα, κάτι τέτοιο δεν θα το βρίσκαμε, φαντάζομαι. Ναι, δεν θα το βρίσκαμε γιατί ούτως ή άλλως έχουμε κοιτάξει, έχουμε μπει σε αγγελίες και τα ενοίκια είναι πάνω από 800 ευρώ. Και πολύ μικρότερα σπίτια. Μία τετραμελής οικογένεια που αναζητά σπίτι μπορεί να νοικιάσει εδώ στη Σαλαμίνα νεόβμητο με 500 ευρώ. Μάλιστα, εξαιτίας αυξημένης ζήτησης, έχει πάρει μπροστά ξανά η οικοδομή τον τελευταίο χρόνο. Και όπως φαίνεται δεν είναι ο μόνος. Έχω πελάτες που πηγαίνουν έρχονται καθημερινά Σαλαμίνα Χαλάνδρη. Η επιλογή λοιπόν έχει γίνει γιατί όντως τα ενοίκια εδώ είναι φθηνότερα από τις άλλες περιοχές. Τον τελευταίο χρόνο υπάρχει μια αύξηση μικρή στην τιμή των ενοικίων, όμως και πάλι η διαφορά είναι μεγάλη. Αυτή είναι η διαδρομή που ακολουθούν καθημερινά εκατοντάδες κάτοικοι της Σαλαμίνας. Παίρνουν το ferry boat και σε 15 λεπτά είναι στο πέραμα. Άλλοι επιλέγουν να πάρουν μικρά σκάφη και σε 45 λεπτά να φτάσουν στον Πειραιά. Από εκεί παίρνουν το μετρό για τις δουλειές τους. Το μισό νησί εργάζεται εκτός νησιού. Δηλαδή περνάνε τα ferry boat και πηγαίνουν στη δουλειά τους κτλ. Πάνε δηλαδή μέχρι τα ferry boat με το αυτοκίνητό τους, το αφήνουν και από την άλλη πλευρά έχουν ένα παλιότερο ή ένα μηχανάκι, η μηχανή, και παίρνουν τη μηχανή για να μην πληρώνουν το ferry boat, περνάνε σαν επιβάτες. Η ζήτηση έχει συμπαρασύρει βέβαια και τις τιμές των ακινήτων. Με τους μόνιμους κατοίκους πλέον να διαμαρτύρονται για αυξήσεις φωτιά. Το καλοκαίρι έρχεται πολλοί κόσμος εδώ, τα βαράνε. Πολλοί πάντως επέλεξαν να κάνουν μόνιμη κατοικία το εξοχικό τους για να καταφέρουν να τα βγάλουν πέρα και ας διανύουν αρκετά χιλιόμετρα καθημερινά. Σε άλλο κλίμα, πτώητος από